Και να δώσω κάποια χρήματα να πάρω το 5. Και... και μου λέει, φέρω το κινητό εδώ, ανοίξει απόδειξη και αυτά. Πού είναι, 8 είναι μήνυ. Και φέραμε σε 420 ευρώ. Τόσο ακριβό. Και παθαίνω μια μίνι συγκοπή. Λέω κουμπάρο, άφη παλιά. Κουμπάρος ήταν ή κουμπάρα? Κουμπάρος. Άμα ήταν κουμπάρα θα μπορούσε να αρνηθείς. 420 ευρώ και το κινητό έλειψε εδώ. Πολλά δεν είναι? 420 και θα είσαι στο 5 όμως τώρα. Ναι, αλλά θα δίνει και αυτό. Ναι, αλλά τι μούρι θα πουλούσες? Πουλάω και έτσι. Κάτσε λίγο εκείνο να σε βγάλω μια φωτογραφία τώρα. Χαμογέλασε. Θα είναι καλλιτεχνική. Αυτό είναι το χαμογελό σου? Τι είναι, δεν τραβάει ρε. Γιατί? Παιδιά έκανε. Ναι. Ωραία είσαι για φωτογραφία. Τώρα Βαγγελιό αυτά τα δουλίδια είναι έτσι είτε... Η Ευαγγέλη, έλα εδώ, πάρ' το παιδί σου μια φωτογραφία που είναι τέλεια. Συνέχεια. Από εκεί, από εκεί. Από το πρωί Νίκη. Από εκεί μην με παίρνεις εμένα. Πάνω στο δέντρο, Νικόλα. Νικόλα, έλα πάρε από εδώ. Ότι να φεύγουμε να πάρεις τα κοπάγιδα, μην σε δύο θείο σου. Εντάξει, σταματήσαμε. Έλα ρε κοντά πιούμε κάποια μπύρα, Φίλιπ Μπράου, Λίντλ, γερμανικό προϊόν με καραμελόχρωμα. Τον Μπόμπ Γαρσία. Για χαμογέλα θα σε βγάλω μια. Α, ωραία. Δεν ανάψει το φλάσ. Για φέρε λίγο.